Doe, a deer, a female deer, ray, a cup of golden sun. Me, a name, I call myself, far, a long, long way to run. So, a little pulling cradle, I know the full authority. I drink with time and bread that will bring us back to do. Μεγαλειότατε! Αυτό το αηδόνι συνδυάζει και την υπέροχη φωνή, μα και την υπέροχη εμφάνιση που αρμόζει στο παλάτι μας. Δεν έχεις άδικο. Εδώ που τα λέμε το άλλο από εμφάνιση. Ναι. Μπροστά του, το αηδόνι του δάσους φαίνεται πολύ ασήμαντο. Ναι. Νομίζω πως θα μπορούσαμε να τα βάλουμε